Punk's Not Dead. Οκ. Δυστυχώς ή ευτυχώς δεν υπήρξα ποτέ στη ζωή μου punk. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν μου επιτρέπεται να απολαμβάνω την punk μουσική και πολλά από τα συγκροτήματα που την αντιπροσωπεύουν, όπως οι Sex Pistols, οι Wire, οι Stranglers, οι Wipers και βέβαια το συγκρότημα στο οποίο είναι αφιερωμένο αυτό το επεισόδιο. Καλώς ήρθες λοιπόν σε ένα βίντεο της σειράς Rank Machine. Είμαι ο Πάνος Αντίπας και σε κάθε τέτοιο σου παρουσιάζω τη δισκογραφία ενός από τα πολύ αγαπημένα μου συγκροτήματα της rock μουσικής, ταξινομημένη από το χειρότερο του άλμπουμ προς το καλύτερο κατά την προσωπική μου πάντα και μόνο άποψη. Σε αυτό το βίντεο ένα από τα πιο αγαπημένα μου συγκροτήματα της punk σκηνής, The Clash. Οι Clash θεωρούνται από πολλούς και είναι βέβαια ένα από τα αντιπροσωπευτικότερα και καλύτερα συγκροτήματα της punk. Οι ίδιοι βέβαια δεν έμειναν προσκολλημένοι μόνο σε αυτό το είδος, γιατί στην πορεία εμπλούτησαν τον ήχο τους με στοιχεία και από άλλα είδη μουσικής. Δημιουργήθηκαν το 1976 στο Λονδίνο, το παρατσούκλι τους ως συγκρότημα ήταν The Only Band That Matters και η κλασική του σύνθεση ήταν ο μακαρίτης πια Joe Strummer, βασικός τραγουδιστής και δεύτερη κιθάρα, ο Mick Jones, lead κιθάρα και δεύτερα φωνητικά, αλλά έχει κάνει και πρώτη φωνή σε πολλά τραγούδια, Paul Simonon στο μπάσο και Topper Headon στα drums. Όσοι ήθιστε όχι συλλογές, όχι live albums, μόνο τα studio albums που έχουν κυκλοφορήσει οι Clash και αυτά είναι συνολικά 6. Και αν και είναι λίγο ουτοπικό να μιλάμε για καλύτερο ή χειρότερο άλμπουμ των Clash, γιατί πρώτον, οι Clash ως γνωστόν ήταν κάτι παραπάνω από ένα rock συγκρότημα, με την έντονα ακτιβιστική τους δράση να περιορίζει την κουβέντα ως προς το ποιος είναι ο καλύτερος τους δίσκος σε δεύτερο ρόλο, και δεύτερον γιατί τουλάχιστον τα 5 από τα 6 αυτά άλμπουμ που μας άφησαν παρακαταθήκη είναι καταπληκτικά, είναι εξαιρετικά, αλλά πάμε να τα δούμε όλα ένα-ένα αναλυτικά και τις όποιες λεπτομέρειες τις συζητάμε στα επιμέρους άλμπουμ ξεχωριστά. Cut the Crap, το έκτο και τελευταίο άλμπουμ του group του 1985. Δυστυχώς η κλασική τετράδα έχει σπάσει, γιατί εντάξει τα παιδιά τσακώθηκαν μεταξύ τους. Οι Mick Jones και Topper Headon έχουν απολυθεί και έχουν αντικατασταθεί από νεαρούς και άγνωστους μουσικούς και ως η νέα βερσιόν των Clash, προσπαθώντας να μας πείσουν ότι δεν τρέχει και τίποτα που έχουν μείνει οι μισοί, πρωτοφωνάζουν ότι We ain't gonna be treated like trash because we are the Clash. Δυστυχώς το άμεσο μέλλον θα τους διαψεύσει, γιατί μετά από αυτό το άλμπουμ που θεωρήθηκε κάτι παραπάνω από αποτυχημένο, το κλείσανε το μαγαζί. Όπως και να το κάνουμε, το Cut the Crap είναι το πιο αδύναμο από όλα τα υπόλοιπα άλμπουμ των Clash και την όποια ομή κιθαριστική punk ενέργεια και επανάσταση είχε μείνει μετά το combat rock την έχουν αντικαταστήσει μια ξαναζεσταμένη έως ξενερωμένη ενέργεια, η αλόγιστη χρήση synthesizers και drum machines, η ska punk, ένα επαναλαμβανόμενο βαρετό beat και τα Jamaican style background vocals. Όταν σε αυτό το άλμπουμ θεωρείται καλύτερο τραγούδι το This is Ziegland, τότε σίγουρα η Clash ήταν σε πολύ λάθος δρόμο. Όχι ότι δεν έχει κάποιες πολύ ενδιαφέρουσες στιγμές, η παραγωγή του είναι ένα μες, ο Joe Strummer αναπόφευκτα είχε μείνει και αυτός από νέες ιδέες, προσπερνάμε γρήγορα. Με μεγάλη μου λύπη στην πέμπτη θέση θα βάλω το Sandinista του 1980. Ο τριπλός τέταρτος δίσκος του group, και ειλικρινά αδυνατό να κατανοήσω γιατί ένα rock group είναι δυνατόν να κυκλοφορήσει έναν τριπλό δίσκο. Στο Sandinista punk είναι μόνο η θεματολογία κάποιων τραγουδιών, μουσικά είναι οτιδήποτε άλλο εκτός από punk, γιατί σε αυτό οι Clash ανακατεύουν όλα τα άλλα είδη της μουσικής, όπως τη funk, τη reggae, τη jazz, τα gospel, τη rockabilly, τη folk, τη dub, τα rhythm and blues, τη disco, τη rap και προφανώς είναι και το πιο πειραματικό τους άλμπουμ. Για άλλους τους παραπάνω λόγους, σε αυτό το άλμπουμ τουλάχιστον αποδεικνύουν ότι αν μη τι άλλο οι κύριοι Strummer, Jones, Simonon και Headon ήταν μουσικές διάνοιες, ήταν πολύ παραγωγικοί και για πρώτη φορά όλες τις συνθέσεις ενός άλμπουμ τους τις υπογράφει όλη η τετράδα και όχι μόνο οι Jones και Strummer. Δεν μπορώ να θυμηθώ πόσο άρεσε αυτό το άλμπουμ στους σκληροπυρηνικούς οπαδούς των Clash, το οποίο στα μάτια μου είναι κάτι περισσότερο από μια απλή κυκλοφορία δίσκου. Είναι βέβαια και η κανονική κυκλοφορία, είναι και κάτι σαν μια συλλογή με rarities, με dub εκτελέσεις κομματιών, όλη η έκτη πλευρά είναι τέτοιες, με λίγα λόγια δηλαδή υποθέτω ότι οι Clash μάλλον άδειασαν τα vaults τους με ό,τι είχαν και δεν είχαν και γέμισαν με αυτά το Sandinista. Ήταν ένα τεράστιο εγχείρημα, ένα πολύ χορταστικό σετ, δεν υπενήσουμε ότι και οι 6 πλευρές με τα 36 τραγούδια τους είναι όλα εξαιρετικά. Αρκετά κομμάτια έχουν ενδιαφέρον, κάποια άλλα όχι. Υπάρχει αρκετή φύρα, όπως και να έχει, ξεχωρίζουν ιδιαίτερα τα The Magnificent Seven και Somebody Got Murdered.
Μου αρέσουν πάρα πολύ και τα Django Partner, Up in Heaven και το Midnight Log, και κατά την ταπεινή μου πάντα άποψη το άλμπουμ λειτουργεί καλύτερα σαν μια πολύ όμορφη μουσική υπόκρουση. Το συγκρότημα, προκειμένου να κυκλοφορήσει το LP ως τριπλός δίσκο, συμφώνησε σε χαμηλή τιμή πώλησής του και σε μείωση των δικαιωμάτων τους από το σύνολο των πωλήσεων. Rock. Μετά το τριπλό Σαντινίστα, στο οποίο οι Clash έδωσαν τα ρέστα τους, μας σερβίρουν ένα άλμπουμ που εμείς οι faux fans των Clash μάλλον εκτιμήσαμε περισσότερο από τους παραδοσιακούς fans του group, και που με αυτό ήρθε και η ώρα τους να γίνουν και stars στο MTV λόγω των εξαιρετικών hits Should I Stay or Should I Go και Rock the Casbah. Το Combat Rock μουσικά είναι ένα post-punk προς new wave album, και εκτός από τα προαναφερθέντας μας hits, για μένα το Combat Rock έχει άλλα 4 συγκλονιστικά κομμάτια. Το αντιπολεμικό κοινωνικό δράμα με καταπληκτικούς στίχους Straight to Hell, με το οποίο κλείνει η πρώτη πλευρά, το Sean Flynn που ήταν αφιερωμένο στον φωτορεπόρτερ και πολεμικό ανταποκριτή του Time, γιο του star του Hollywood Errol Flynn, ο οποίος το 1970 σε μια αποστολή στο Βιετνάμ μαζί με έναν συνεργάτη του απήχθησαν, πιθανότατα από μέλη είτε των Vietcong είτε των Ερυθρών Khmer, και από τότε και μετά δεν εμφανίστηκαν ποτέ ξανά. Οι πληροφορίες της CIA ήταν ότι εκτελέστηκαν από τους απαγωγείς το 1971. Η πένθυμη απόκοσμη αίσθηση του τραγουδιού είναι εμπνευσμένη από αυτά τα γεγονότα, συν του ότι ο Στράμερ ήταν πολύ ευαισθητοποιημένος για τον πόλεμο του Βιετνάμ. Και το Defendant, άλλο ένα συγκλονιστικό κομμάτι με θέμα τη δύσκολη ζωή στα γκέτος και αφηγηματικούς στίχους από τον ποιητή και συγγραφέα Alan Kingsberg. Και τέλος το Death is a Star, που λειτουργεί κάτι σαν κύκνιο άσμα της κλασικής περίοδου των Clash. Overall για μένα το Combat Rock είναι ένα εξαιρετικό άλμπουμ, πολύ μπροστά από την εποχή του, που εκτός από τα hits του το εκτίμησα στην ολότητά του πολύ αργότερα, αφού του κυκλοφόρησε πίσω στα 1982. Give Me Enough Rope του 1978, το δεύτερο άλμπουμ των Clash. Από εκεί που σταμάτησε το ντεμπούτο άλμπουμ των Clash, συνεχίζει το Give Me Enough Rope με μεγαλύτερα σε διάρκεια κομμάτια, ίδια και περισσότερη σε μερικές περιπτώσεις ενέργεια. Προσθέτουμε και λίγο rock and roll στον ήχο μας, και από αυτό το άλμπουμ και με την προσθήκη του drummer Topper Heaton ξεκινάει η περίοδος της κλασικής line-up της μπάντας για τα επόμενα 5 χρόνια. Εξαιρετικό άλμπουμ, καταπληκτικό άλμπουμ, κλασική punk θεματολογία, φόβη για άνοδο της ακροδεξιάς, τραγούδια για ήρωες τρομοκράτες, για ξεκαθαρίσματα λογαριασμών, Tommy Gun, από τα πιο αγαπημένα μου τραγούδια των Clash, Safe European Home, Julie's been working for the Drag Squad, Last Gang in Town, συγκλονιστικά κομμάτια. Το London Calling ξεφεύγει από τα μέχρι τότε στερεότυπα των Clash, καθώς σε αυτό το άλμπουμ το group ενσωμάτωσε ένα ευρύτερο φάσμα μουσικών στυλ εκτός της punk, όπως τη reggae, τη rockabilly, τη ska, τα rhythm and blues, την pop, τη jazz και τη hard rock. Πριν την κυκλοφορία του London Calling, οι Clash πραγματοποίησαν την πρώτη μεγάλη τους αμερικάνικη περιοδεία. Η ανταπόκριση όμως του κοινού στη ΣΥΠΑ δεν είχε καμία σχέση με την αντίστοιχη του αγγλικού κοινού. Συνηθισμένοι από τις pub στην πατρίδα τους, δεν μπορούσαν να συνηθίσουν τις μεγάλες αμερικάνικες αίθουσες με τους securities και τα καθίσματα. Το ομό punk που έπαιζαν ήταν μια μουσική που απέδιδε πολύ καλύτερα σε μικρούς χώρους, και έτσι το αμερικάνικο κοινό δεν αντιδρούσε με τρόπο που θα έδινε όθηση στο group να δίνει τον καλύτερό του εαυτό κάθε βράδυ. Το αποκορύφωμα ήρθε στις 20 του Σεπτέμβρη του 1979 στο Palladium, όπου ο μπασίστας Paul Simonon δεν άντεξε την για ακόμα ένα βράδυ χλιαρή ανταπόκριση του κοινού, και πολύ περισσότερο το γεγονός ότι οι securities απαγόρευσαν στο κοινό να σηκωθούν από τις θέσεις τους. Στο τέλος της συναυλίας λοιπόν άρπαξε το Fender μπάσο του σαν βαριοπούλα και το ισοπαίδωσε πάνω στη σκηνή, απολογώντας ο ίδιος αργότερα γι' αυτό ότι δυστυχώς έχεις πάντα την τάση να καταστρέφεις αυτά που αγαπάς. Η φωτογράφος Penny Smith, που ακολουθούσε όλες τις συναυλίες των Clash, βρέθηκε στο κατάλληλο μέρος στην κατάλληλη στιγμή, αποθανάτησε τον Σίμονον σε αυτή τη στάση, και έτσι πλέον το εξώφυλλο του London Calling κοσμείται με μία από τις καλύτερες rock and roll φωτογραφίες. Ο illustrator Rob Lowry συμπλήρωσε το θρυλικό εξώφυλλο με γραμματοσυρά που ήταν απευθείας φόρος τιμής στον Elvis Presley και το ομώνυμο ντεμπούτο του. Η συγκεκριμένη γραμματοσυρά πλαισίωσε τέλεια τη φωτογραφία της Smith, ενώ επίσης έδινε σαφές μήνυμα για τις ρίζες της punk, τη σύνδεση με το πρώιμο rock and roll και την επαναστατικότητά του, τη συνέχιση της rockabilly παράδοσης του 1950.
Γενικά είναι το πρώτο πολυσυλλεκτικό άλμπουμ της μπάντας, το οποίο είναι υπεράνω πάσης κριτικής, είναι ένα αριστούργημα με κορυφαία τραγούδια το ομότιτλο, το Spanish Bombs, Lost in the Supermarket, Clamp Town, Guns of Brixton, Brand New Cadillac, διασκευή ενός rock and roll τραγουδιού, όλο το άλμπουμ όμως είναι εξαιρετικό. The Clash, από τα καλύτερα ντεμπούτο άλμπουμς όλων των εποχών. Κυκλοφόρησε το 1977, ακριβώς πάνω στην έκρηξη του κινήματος, μαζί με τα άλλα εμβληματικά άλμπουμς του είδους, όπως το Nevermind the Bollocks των Sex Pistols, τα αρά τους νορβέτζικους και No More Heroes των Stranglers, το Pink Flag των Wire και πάρα πολλά άλλα βέβαια. Ασύλληπτη, ακατέργαστη και ομοίη ενέργεια που υπάρχει σε αυτή την πρώτη δισκογραφική προσπάθεια του group, το οποίο ηχογραφήθηκε μέσα σε 3 εβδομάδες. Όλο το group δίνει τα αρέστα του σε αυτό, αλλά πιο πολύ ξεχωρίζει το απίστευτο μπάσο που παίζει ο Paul Simonon. Μπορεί το Nevermind the Bollocks των Sex Pistols να έκανε μεγαλύτερο ντόρο, αλλά από το The Clash ήταν που εξεράγει περισσότερο η πυρκαγιά οργής και ιδεαλισμού που βοήθησε να πυροδοτήσει μουσικές επαναστάσεις σε ολόκληρο τον κόσμο. Johnny Jones, White Riot, London's Burning, Career Opportunities, I'm So Bored with the USA. Όλο το άλμπουμ όμως είναι εξαιρετικό, είναι καταπληκτικό, είναι ένα από τα καλύτερα άλμπουμς της punk μουσικής, αλλά και όχι μόνο. Αυτά ήταν τα 6 άλμπουμς των Clash, μιας από τις μεγαλύτερες και καλύτερες punk rock μπάντες, ταξινομημένα από το λιγότερο αγαπημένο μου άλμπουμ τους προς το υπερβολικά αγαπημένο μου. Απαραίτητη και η απόκτηση κάποιων συλλογών, όπως το The Story of the Clash, λόγω ότι κάποια κομμάτια δεν συμπεριλαμβάνονται στα κανονικά LPs, όπως τα I Fought the Law, Armageddon Time και White Man in Hammersmith Palais. Να είσαι καλά και σε περιμένω σε κάποιο άλλο βίντεο της σειράς Rank Machine.